Γεια σας παιδιά. Αυτό δεν μπορούσα να μην σας το δείξω. Το βλέπετε που είναι σαν χιονισμένο? Αυτό είναι λίμνη. Είναι το αλάτι που έχει μείνει στην επιφάνεια. Από την ξηρασία έχει φύγει το νερό και έχει μείνει το αλατάκι από κάτω. Άνετα πας και παίρνεις και το βάζεις στο φαγητό. Θα προσπαθήσω μία μέρα να μπω μέχρι μέσα. Πρέπει να βρω ένα δρόμο που από εκεί, όπως βλέπετε εσείς δεξιά, υπάρχει ένας δρόμος. Απλά δεν ξέρω αν είναι βαλτώδης. Αυτό είναι η λίμνη Αλική, λέγεται, και είναι στην παραλία Μέσης, 30 χιλιόμετρα από την Κομοτηνή και 27-28 από την Ξάνθη. Είναι κάπου ενδιάμεσα δηλαδή. Και αυτός είναι ο οικισμός. Τώρα εγώ είμαι χαμηλά, δεν φαίνονται τα σπίτια. Τα πρώτα σπίτια είναι πάντως αυτά που βλέπετε και προεκτείνονται μέχρι τέρμα μέσα. Αλλά ήθελα να σας δείξω τη λίμνη λίγο. Είναι σαν χιονισμένο. Και εδώ βγάζει και καλάμια, εννοείται. Ας περπατήσουμε λίγο που δεν μπορώ, δεν έχω πρόσβαση από εδώ. Εδώ έρχονται πουλιά, σπάνια, φλαμίγκο ας πούμε, και κάποια άλλα τα οποία δεν τα γνωρίζω πώς τα λένε. Και έρχονται τουρίστες από εξωτερικό, συνήθως ξέρετε αυτοί που στάρουν να βγάζουν φωτογραφίες και βίντεο με πουλιά, λίμνες και τέτοια, και έρχονται μέσα στο χειμώνα και φωτογραφίζουν και ανεβάζουν, εννοείται, high definition ή 4K φωτογραφίες και βίντεο στο ίντερνετ και τις πουλάνε. Συνήθως είναι από Βέλγιο, Ολλανδία, Γερμανία, ξέρετε τώρα, όλοι αυτοί που ταξιδεύουν. Και είναι αρκετά μεγάλη λίμνη, κοιτάξτε μέχρι που πάει. Και εκεί πέρα είχε παλαιότερα, αλλά έχει γίνει αποξήραση και το έχουν κάνει και γήπεδο. Εδώ πέρα στην περιοχή έχει, μία είναι αυτή, δύο είναι πιο πάνω, τρεις από εκεί και 4 από εκεί. Δηλαδή έχει 3 με 4 λίμνες. Και έχει και ένα κανάλι, το οποίο θα σας το δείξω άλλη φορά, ιχθυοτροφείο, με ψάρια, πας και αγοράζεις. Και εκεί πέρα έχει τέρμα, ακόμα και το χειμώνα, δηλαδή έρχεσαι, πας, του λες θέλω αυτά τα ψάρια. Στα δίνει φρέσκα εκείνη την ώρα. Ναι. Αυτά παιδιά, να είστε καλά, κάντε ένα like και ένα subscribe άμα γουστάρετε, έτσι να βλέπετε τοπία και καινούργια μέρη που δεν τα έχετε δει.